Φίλες και φίλοι, γεια σας! Είμαι η Κατερίνα και σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στην κουζίνα μου. Το σημερινό βίντεο είναι αφιερωμένο σε μια αγαπημένη χειμωνιάτικη μαμαδίστικη συνταγή. Μια υπέροχη ελληνική κοτόσουπα. Την κοτόσουπα τη φτιάχνουμε πολύ συχνά στο σπίτι μας το χειμώνα. Τη φτιάχνω πάντα με αυγολέμονο. Μας αρέσει πάρα πολύ και μας αρέσει να είναι παχύ το αυγολέμονο. Γι' αυτό και χρησιμοποιώ 3 αυγά. Εσείς, αν το θέλετε πιο αραιό, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε λιγότερα. Από 1, 2, 3. Έχει πάρα πολύ απλά υλικά, όπως θα δείτε, και είναι και αρκετά εύκολη για να γίνει. Το μόνο μυστικό είναι στο τέλος, στο αυγολέμονο, που θα το δούμε, είναι πάρα πολύ εύκολο και θα το πετύχετε όλοι, είμαι σίγουρη. Ας δούμε λοιπόν τα υλικά. Αρχικά χρειαζόμαστε ένα κοτόπουλο. 1,5 με ένα 800, ένα ολόκληρο κοτόπουλο. Εγώ εδώ έχω διαλέξει ελευθέρας βοσκής, γιατί δίνει πάρα πολύ ωραίο ζωμό. Εσείς φυσικά ό,τι θέλετε. Αλάτι, πιπέρι και ελαιόλαδο. Ένα μεγάλο κρεμμύδι ή 2 μέτρια. 2-3 πατατούλες. 2 καρότα ή ένα μεγάλο. Μισό φλιτζάνι ρύζι. Υπολογίζω περίπου μία χούφτα για τον καθένα, 3-4 χουφτίτσες ρύζι, δηλαδή είναι περίπου μισό φλιτζάνι ρύζι. Και για το αυγολέμονο 2-3 αυγά και 1,5 λεμόνι. Λοιπόν, βάζουμε νεράκι σε κατσαρόλα, σε μια βαθιά κατσαρόλα και αρκετά καρδιά για να πάρει το κοτόπουλο, και μόλις βράσει το νεράκι προσθέτουμε το κοτοπουλάκι μας. Το κοτοπουλάκι θα το αφήσουμε να βράσει μέχρι να μαλακώσει. Το νερό είναι περίπου, από ό,τι το υπολογίζω, γύρω στα 2 λίτρα αυτή τη στιγμή. Θα το δούμε να καλύψει το κοτόπουλο, ίσως χρειαστεί και λίγο ακόμα, γιατί εξατμίζεται φυσικά και στο βράσιμο. Θα βράσω πρώτα το κοτόπουλο μέχρι να αρχίσει να μισομαλακώνει και μετά θα προσθέσω τα λαχανικά. Αυτό που μπορούμε να προσθέσουμε από την αρχή είναι το κρεμμύδι. Όσο βράζει το κρεμμύδι μαζί με το κοτόπουλο, τόσο το καλύτερο. Τα λαχανικά όμως, τα υπόλοιπα, δηλαδή τα καρότα και τις πατάτες, για να μην λιώσουν και εξαφανιστούν τελείως, θα τα προσθέσω λίγο πιο μετά, γιατί δεν έχουν τον ίδιο χρόνο βρασμού. Και το ρύζι βεβαίως. Προσθέτουμε λοιπόν το κρεμμύδι, το οποίο το έχουμε κόψει σε φετούλες ή ψιλοκόψτε το όπως θέλετε. Και μέσα στο ζωμό, στο νερό, θα προσθέσουμε και αλάτι και πιπέρι. Και θα προσθέσουμε και ελαιόλαδο. Σκεπάζουμε την κατσάρολα και βράζουμε περίπου για μισή ώρα. Μετά από μισή ωρίτσα, το έχω γυρίσει και μία φορά το κοτόπουλο. Θα προσθέσω τις πατάτες και τα καρότα. Η στάθμη του υγρού θα ανέβει. Έτσι, ανεβαίνει μόλις πέσουν μέσα και τα υπόλοιπα υλικά. Το κοτόπουλο θα το βράσουμε λίγο ακόμα και στη συνέχεια θα το αποσύρουμε. Αυτό που βλέπετε στην επιφάνεια δεν έχω βάλει τόσο πολύ λάδι, είναι και από το λίπος που έχει βγάλει το κοτόπουλο, το οποίο όπως σας είπα είναι ελευθέρας βοσκής, επομένως δίνει πάρα πολύ ωραίο, νόστιμο, πλούσιο ζωμό. Λοιπόν, θα ρίξω και το ριζάκι μου. Θα ανακατέψω λίγο. Πάει το ριζάκι μέσα. Το νεράκι είναι αρκετό. Δεν θα συμπληρώσω άλλο, γιατί θα μου αραιώσει η γεύση. Είναι αρκετό, το κοτόπουλο έχει μισοβράσει. Λοιπόν, χαμηλώνουμε τη φωτιά σε μέτριο και σιγοβράζουμε μέχρι να γίνει το κοτόπουλο. Θα το ελέγξουμε πάλι σε λιγάκι. Το κοτοπουλάκι είναι έτοιμο, το κρέας έχει αρχίσει και ξεκολλάει
από το κόκαλο σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Οπότε θα αφαιρέσω το κοτοπουλάκι και θα δοκιμάσω να δω αν έχουν γίνει το ρύζι και τα λαχανικά. Να πάρουμε να δοκιμάσουμε λίγο από το ριζάκι. Τέλειο. Έχει βράσει, είναι τέλειο και το ζουμάκι είναι υπέροχο. Θέλει λίγο αλατάκι και είναι τέλειο. Λοιπόν, θα σβήσω τώρα τη φωτιά και όπως είπα θα συμπληρώσω με λίγο αλατάκι γιατί του χρειάζεται. Θέλει λίγο αλατάκι. Και λίγο περάκι ακόμα. Λοιπόν, και θα αφήσω τη σούπα λίγο να ησυχάσει. Να πέσει λίγο η θερμοκρασία της και να ετοιμάσουμε το αυγολέμονο. Πάμε λοιπόν τώρα να ετοιμάσουμε το αυγολέμονο. Ο τρόπος που θα σας δείξω είναι ένας τρόπος που τον έχω υιοθετήσει εδώ και πολλά χρόνια. Το αυγολέμονο γίνεται πανεύκολα, γίνεται πάρα πολύ πλούσιο, κάνει πλούσιο αφρό και δεν μου έχει κόψει ποτέ όμως. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Θα χτυπήσουμε τα αυγά με το ραβδομπλέντερ. Είναι ο πιο εύκολος τρόπος, νομίζω ότι όλοι έχουμε ραβδομπλέντερ στο σπίτι μας. Αν δεν έχετε ραβδομπλέντερ, τότε χωρίστε τα ασπράδια, χτυπήστε τα στο χέρι με το σύρμα και μετά προσθέστε τους κρόκους. Αυτό όμως είναι πολύ δυνατό και κάνει την ίδια δουλειά, κάνει πάρα πολύ ωραίο αφρό. Πάμε λοιπόν να το φτιάξουμε και να το δείτε. Και όπως είπα, φυσικά δεν χρειάζεται να βάλετε 3 αυγά, απλά επειδή η ποσότητα είδατε πόσο μεγάλη είναι η κατσαρόλα και πόσο μεγάλη είναι η ποσότητα της σούπας, σε αυτή την ποσότητα τα 3 αυγά ταιριάζουν καλύτερα και σας είπα ότι μας αρέσει και πιο πηχτό μας αρέσει πιο πλούσιο το αυγολέμονο. Εσείς αν κάνετε μικρότερη ποσότητα ή αν δεν σας αρέσει τόσο πλούσιο το αυγολέμονο, απλά βάλτε λιγότερα αυγά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Έχω σπάσει τα αυγά μέσα σε ένα μπολ. Και τώρα θα τα χτυπήσω με το ραβδομπλέντερ. Λίγη υπομονή με τη φασαρία. Να χτυπηθούν καλά. Ωραία, έχω χτυπήσει 40-50 δευτερόλεπτα τα αυγά μου. Το κλείνω για να μην μας ενοχλεί η φασαρία. Και τώρα σταδιακά, σιγά σιγά θα αρχίσω να προσθέτω το λεμόνι. Εδώ είναι 1,5 λεμόνι. Εσάς αν δεν σας αρέσει τόσο ξινό, βάλτε ένα. Θα συνεχίσουμε τώρα προσθέτοντας κουταλιές από τη σούπα μας. Η σούπα έχει μείνει 10 λεπτά και έχει κατέβει η θερμοκρασία της. Είναι ζεστή ακόμα, αλλά δεν είναι βραστή, δεν βράζει. Έχει κατέβει η θερμοκρασία της σε θερμοκρασία που μας χρειάζεται για να ψήσουμε, να μαγειρευτεί το αυγό. Λοιπόν, θα πάρω τώρα κουταλιές από τη σούπα και θα τις ενσωματώσω στο αυγολέμονο. Λοιπόν, και τώρα με τη θερμοκρασία που έχει ήδη η σούπα, όπως βλέπετε ακόμα αχνίζει, είναι αρκετά ζεστή, αλλά όχι βραστή. Έτσι, δεν θέλουμε να βράζει για να μην μας κόψει. Θα πάμε τώρα λοιπόν να ενσωματώσουμε το αυγολέμονο και να ομογενοποιηθεί μέσα στη σούπα. Σιγά σιγά, έτσι. Βλέπετε πόσο ωραίο παχύ είναι το αυγολέμονο. Βλέπετε, είναι πολύ ωραίο. Ωραίος αφρός και έδεσε μέσα στη σούπα τέλεια. Και φυσικά δεν κόβει. Νάτι. Έτοιμη η σουπίτσα μας. Δεν είναι φανταστικό? Έτσι λοιπόν μαγειρεύεται το αυγολέμονο με τη θερμοκρασία της σούπας και όπως σας έχω πει δεν μου έχει κόψει ποτέ. Δόξα τω Θεώ, δεν μου έχει τύχει ποτέ τέτοιο πράγμα. Ακόμα και όταν πάμε να την ξαναζεστάνουμε, ούτε εκεί μου έχει κόψει ποτέ, δόξα τω Θεώ. Όπως βλέπετε, η ποσότητα είναι αρκετά μεγάλη. Σε αυτή την οικογένεια μας αρέσει πολύ η κοτόσουπα.
Είναι σίγουρα για 4 έως 6 άτομα, εδώ είναι για 3 πεινασμένα που θέλουν να ξαναφάνε και το βράδυ. Λοιπόν, εσείς μπορείτε να αυξομειώσετε τις ποσότητες ανάλογα με το τι θέλετε να μαγειρέψετε. Μπορείτε να κάνετε και μισό κοτόπουλο ακόμα και να μειώσετε ανάλογα τις μερίδες στα υπόλοιπα υλικά. Το κοτοπουλάκι τώρα μπορούμε να το κόψουμε σε μερίδες, να βάλουμε από μία μερίδα σε κάθε πιάτο ή μπορούμε να το ξεψαχνίσουμε, να το βάλουμε μέσα στη σούπα όπως σας αρέσει. Σερβίρετε το όπως σας αρέσει. Έχω σερβίρει λοιπόν εδώ τη σουπίτσα μου και θα βάλω και 2 κομματάκια έτσι κοτοπουλάκι μέσα για να δοκιμάσουμε. Είναι πολύ ωραίο και τρυφερό φαίνεται. Και λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Να δοκιμάσουμε λοιπόν και το τελικό αποτέλεσμα. Τέλειο είναι. Βάλσαμο. Είναι βάλσαμο. Αυτό ακριβώς που πρέπει να είναι μια κοτόσουπα. Εύχομαι να τη φτιάξετε όλοι και να την ευχαριστηθείτε. Είναι αυτό που είπα, βάλσαμο. Ζεσταίνει το σώμα, ζεσταίνει την καρδιά. Πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτή ήταν λοιπόν η συνταγή μου για την αγαπημένη μας κοτόσουπα. Αν σας άρεσε, πατήστε like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι, ξέρετε τι να κάνετε. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε καταπληκτικά. Σας χαιρετώ, πολλά φιλιά. Γεια σας!